Καλησπέρα σας. Έχετε 1 λεπτό χρόνο? Σε λιγότερο από 1 λεπτό θα γνωρίσετε έναν εντελώς νέο για την Ελλάδα χώρο, το χώρο του Internet Marketing. Γι' αυτό το λόγο θα ήθελα την προσοχή σας μόνο για 1 λεπτό. Αλήθεια, ταλαιπωρείται η επιχείρησή σας από μείωση των αποδοχών εξαιτίας της κρίσης, μείωση του αγοραστικού κοινού ή τελικά μηδενική εξέλιξη και ανάπτυξη? Διψάει η επιχείρησή σας για προβολή, αλλά εσείς αδυνατείτε να την υποστηρίξετε οικονομικά? Αλήθεια, πείτε μου, εάν υπήρχε η δυνατότητα με τη βοήθεια της τεχνολογίας να λαμβάνετε στοιχεία πελατών που εκείνοι από μόνοι τους θα ενδιαφέρονται για αυτά που πουλάτε, θα θέλατε να τα χρησιμοποιείτε αυτά τα εργαλεία? Λοιπόν, εάν μέχρι σήμερα πιστεύετε ότι κάτι τέτοιο θα έχει πραγματικά δυσβάσταχτο κόστος για σας και την επιχείρησή σας, ή ακόμη ότι εσείς δεν μπορείτε να το κάνετε γιατί δεν είστε ειδικοί στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές και το ίντερνετ, θα σας πω ότι απλά δεν ξέρετε πολλά για τις απίστευτες δυνατότητες που μας δίνει σήμερα το ίντερνετ και για το πώς θα διαφημίσουμε την επιχείρησή μας μέσω του ίντερνετ. Βέβαια, να ξέρετε ότι δεν είστε ο μόνος. Ελάχιστοι στην Ελλάδα και την Κύπρο τουλάχιστον γνωρίζουν αυτά που εσείς μπορείτε να μάθετε εντελώς δωρεάν, συμπληρώνοντας τη διπλανή φόρμα στα δεξιά της οθόνης σας. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε, συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας εκεί, είναι να έχετε 15 λεπτά χρόνο για να δείτε αυτό το βίντεο που θα σας εξηγεί ακριβώς πώς λειτουργεί αυτή η ιδέα. Βέβαια, ακόμη και αν δεν έχετε αυτά τα 15 λεπτά αυτή τη στιγμή, απλά αποθηκεύστε τη σελίδα που θα μεταφερθείτε και θα το δείτε αργότερα που εσείς θα έχετε χρόνο. Και επειδή ίσως ήδη κάποιοι να σκέφτεστε ότι ο χρόνος είναι χρήμα και δεν μπορώ να βρω αυτά τα 15 λεπτά, θα σας πω ότι αυτά που θα σας περιγράψω δεν κοστίζουν χιλιάδες ευρώ. Μάλιστα δεν κοστίζουν καν εκατοντάδες ευρώ. Αυτά που θα δείτε κοστίζει μόλις 8 ευρώ. Αυτό που θα κερδίσετε είναι να γλιτώσετε αρκετά γεμίσματα στα ρεζερβουά σας από άσκοπα πήγαινέλα, άπειρο χρόνο σε άσκοπα ραντεβού και δεν θα χρειαστεί ποτέ να ξαναδείτε τα φυλάδια σας πεταμένα στα πεζοδρόμια, δεν θα χρειαστεί να διαφημιστείτε σε κανένα έντυπο ποτέ ξανά. Συμπληρώστε λοιπόν τα στοιχεία σας και θα τα πούμε εκεί.